Πολίτης της χώρας που δεν έχει εμβολιαστεί θα πληρώνει έναν επιπλέον φόρο, χαράτσι, 100 ευρώ το μήνα. Τα οποία, για να πείσετε και την αντιπολίτευση, θα πηγαίνουν όλα στο Εθνικό Σύστημα Υγείας για να θωρακίσουν το Εθνικό Σύστημα Υγείας, έτσι ώστε οι ανεμβολίαστοι να πληρώνουν το κόστος. Λοιπόν, σε αυτό το θέμα έχω πει καιρό τώρα ότι πρέπει να υπάρχει υποχρεωτικότητα και ηλικιακή, αλλά υποχρεωτικότητα και σε δημόσιους λειτουργούς που έρχονται σε επαφή με μεγάλα ακροατήρια. Η καλύτερη λύση που διαθέτουμε ως κοινωνία και γι' αυτό έχει τεράστια σημασία να υπάρξει μια οργανωμένη, πλήρης, ευρεία ενημέρωση των πολιτών. Αυτή μόνο μπορεί να πείσει ούτως ώστε περισσότεροι συμπολίτες μας να εμβολιαστούν. Σύνταξη τον επόμενο μήνα. Ναι. Αν θέλεις, τράβα να εμβολιαστεί. Έτσι. Μα τι αλλιώς δεν έτσι, συνταξιούχου. Ναι. Λες και παίρνει και τη φοβερή σύνταξη του συνταξιούχου. Θέλεις σύνταξη. Τράβα να εμβολιαστείς. Τόσο μα. Έτσι, τόσο μα. Θέλεις σύνταξη τον επόμενο μήνα. Αν θέλεις, τράβα να εμβολιαστεί. Ο εμβολιασμός είναι η καλύτερη λύση που διαθέτουμε ως κοινωνία και γι' αυτό έχει τεράστια σημασία να υπάρξει μια οργανωμένη, πλήρης, ευρεία ενημέρωση των πολιτών. Αυτή μόνο μπορεί να πείσει ούτως ώστε περισσότεροι συμπολίτες μας να εμβολιαστούν. Ήρθε η ώρα λοιπόν να μείνουμε στο σπίτι και να θέσουμε ως προτεραιότητά μας την υγεία. Κάνοντας πράγματα με την οικογένειά μας, με τα παιδιά μας, με τους που αυτά έχει σημασία. Ας σκεφτούμε και τον δίπλα μας, όχι μόνο τον εαυτό μας, γιατί πάνω απ' όλα είναι η υγεία. Υποχρεωτικός εμβολιασμός σε όλους τους εργαζόμενους στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, ναι. Γιατί δεν λέτε και υποχρεωτική έλεγχη και δεν λέγατε υποχρεωτική έλεγχη στις επιχειρήσεις? Γιατί δεν τιμωρήσατε επιχειρηματίες? Σας είχαμε πει άπειρα παραδείγματα. Τον καλό όμως ταυτόχρονα να προχωρήσει άμεσα και με αυστηρότερα μέτρα τον εμβολιασμό στα σώματα ασφαλείας και στο στρατό. Είναι αδιανόητο να σου ζητά πιστοποιητικό εμβολιασμού ένας μη εμβολιασμένος αστυνομικός. Εσείς κάνατε προσωπικά, πρόεδρε, εμβόλιο? Εγώ πήγα στους γιατρούς μου, είχα και ένα φίλο γιατρό στην Αμερική και μου λέει, εσύ λέει στην ηλικία σου και με αυτά τα οποία έχεις πρέπει να κάνεις. Εμβολιάστηκα ως πολίτης, όχι ως Μητροπολίτης. Έτσι. Εμβολιάστηκα σαν ένας απλός άνθρωπος που θεωρώ ότι είναι ένα δώρο του Θεού. Δεν θέλω να κάνω αντιπολίτευση. Ναι. Αυτά που σας λέω εδώ τα είπα στον Πρωθυπουργό. Ναι. Απλά περιμένουν να υλοποιηθούν. Δεν μπορώ να βλέπω Έλληνες στις παραλίες. Γι' αυτό και είπα χθες ότι θα πρέπει η κυβέρνηση να μην φοβηθεί το πολιτικό κόστος και να αποφασίσει από τις 6 το απόγευμα και μετά να μην κυκλοφορεί κανείς. 60 ετών που δεν έχουν εμβολιαστεί θα πρέπει έως τις 16 Ιανουαρίου, επαναλαμβάνω 16 Ιανουαρίου, να έχουν κλείσει το ραντεβού τους, να κάνουν την πρώτη δόση, θα έχουν απόλυτη προτεραιότητα στο σύστημα για να εμβολιαστούν πρώτοι. Διαφορετικά, κάθε μήνα θα επιβάλλεται διοικητικό πρόστιμο 100 ευρώ, το οποίο θα βεβαιώνεται άμεσα από την ΑΔΕ. Και με νόμο, τα χρήματα αυτά θα συγκεντρώνονται σε ένα ειδικό ταμείο, το οποίο θα χρηματοδοτεί τα νοσοκομεία μας.